Το Ηράκλειο της Κρήτης με το καράβι. 22,4 παιδιά κάναμε. Μπράβο μας. 22,4 φτάσαμε. Φτάσαμε μέχρι εκεί. Να το πενευτούμε κι εμείς ως εκπομπή. Εννοείται. Περίμενε εσύ τώρα. Θέλω να στείλω φυλάκια στο δυναμικό κοινό. 25-44 αγόρια. Φιλιά πολλά. Φιλιά πολλά. Ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη. αύριο και θα στενοχωρηθώ. Ναι. Πόσες πτήσεις θα αναπλώσουμε? Με καράβι θα πάμε, δεν έχουμε λεφτά. Πες μου τι έχω σήμερα εδώ. Με έκαψε ο ήλιος το Σαββατοκύριακο. Γιατί? Γιατί δεν σε είχα εδώ την περασμένη εβδομάδα να μου πεις αυτά. Τι σου έφερα σήμερα? Έχω να σου πω σήμερα για βραχιολάκια Smart Sun. Τι είναι αυτό το Smart Sun? Για δώσω με εδώ ένα βραχιολάκι να το φορέσω. Εγώ το φοράω ήδη. Τι κάνει αυτό το βραχιολάκι? Λοιπόν, είναι. Από εδώ. Από εκεί. Γιατί εδώ έχω το τατού. Το έξυπνο βραχιόλι είναι μετρητής ηλικίας. Μην ακούω το έξυπνο βραχιόλι. Smart Sun. Έλα, για πες. Να μην είναι έξυπνο κι αυτό. Αυτό είναι σαν και αυτό που βάζω στα νεογέννητα. Μπράβο, κάτι τέτοιο. Μόνο που αυτό είναι μετρητής ακτινοβολίας. Το φοράμε στο χέρι μας. Smart Sun, ναι. Από την εταιρεία Kino, παγκόσμια πατέντα, σουηδική πατέντα, σε 18 χώρες τώρα και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, από την εταιρεία Kino. Και τι κάνει? Μετράει την ακτινοβολία. Δηλαδή το φοράμε στο χέρι μας, ή τα παιδάκια μας, ή εμείς, ή κάποιοι που έχουν πιο ευαίσθητη επιδερμίδα ακόμα καλύτερα. Και αυτό αλλάζει από όπως το φορέσαμε τώρα. Μπράβο. Αν φαίνεται εδώ στην οθόνη. Γίνεται λίγο πιο μπεζάκι που σου λέει προσθέστε αντιλιακό. Για να δω, προσθέστε αντιλιακό όταν γίνει μπεζ. Και όταν γίνει ροζ, θα πρέπει μάλλον να τα μαζεύετε και να φεύγετε από τον ήλιο. Αυτό όμως έχει και το άλλο πλεονέκτημα, ότι όταν βάλουμε αντιλιακή στο σώμα μας, βάζουμε και σε αυτό αντιλιακό. Από πάνω. Μπράβο, γιατί σου λέει ότι αφού προστατεύεις με αντιλιακό το σώμα σου, πρέπει να μου βάλεις και εμένα για να σου κάνω καλή μέτρηση. Προσαρμόζεται ανάλογα με τον τύπο του δέρματος. Και τον τύπο του δέρματος και το αντιλιακό. Τέλειο αυτό το αξεσουάρ, εγώ θα το φοράω. Η συσκευασία έχει μέσα 7, ένα την ημέρα. Είναι πάρα πολύ οικονομικό σαν συσκευασία. Είναι σουηδική πατέντα, δεν είναι ούτε τίποτα κινέζικο ούτε τίποτα. Από την εταιρεία Kino και μπορούν βέβαια στο smartsun.com.gr να κάνουν τις παραγγελίες και στο τηλέφωνο που βλέπουν. Γιατί μόνο εκεί κυκλοφορεί. Λοιπόν. Πάμε τώρα στα δικά μας εδώ. Γιατί δεν έχουμε χρόνο. Έγινε, αγάπη μου. Τι λοιπόν, φτιάχνουμε? Αυτό είναι για σένα καταρχήν. Τι είναι αυτό πάλι? Αντιλιακό. Τι μου φέρνει κάθε φορά. Να μην σε φτιάχνω λίγο λαδάκι, έτσι. Θα το βάλω αυτό. Λοιπόν, είναι το λαδάκι που θα φτιάξουμε σήμερα. Ωραία. Αντιλιακό φυσικό λαδάκι. Και τι θα χρειαστούμε? Λάδι καρύδας που ξέρουμε ότι είναι φυσικό αντιλιακό και έχει ένα SPF, ας πούμε, μέχρι 5-6. Βλέπουμε και τα συστατικά τώρα του αντιλιακού μας. Είναι 4 κουταλιές της σούπας λάδι καρύδας, 1 κουταλιά της σούπας ηλιέλαιο ή αμυγδαλέλαιο, 1 κουταλιά του γλυκού καροτέλαιο, 10 σταγόνες εκχύλισμα βανίλιας, 10 σταγόνες εθέριο έλαιο γιασεμί, φυσικό καταπραντικό για μετά τον ήλιο. Αυτό είναι το δεύτερο. Ναι. Ένα μέρος μέλι και 2 μέρη ζελέα αλόης. Αφού τα γράφουν τώρα οι τηλεθεατρίες μας, θα πούμε και τις 2 συνταγές εμείς. Πάμε λοιπόν στο πρώτο. Εννοείται. Λοιπόν, θα βάλουμε το λάδι καρύδας. Το λάδι καρύδας είναι στη μορφή λαδιού τώρα που. Αλλιώς ξέρω, παγώνει και γίνεται άσπρο σαν βούτυρο. Βούτυρο. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα δεν χρειάζεται λοιπόν να το βάλουμε ούτε σε μπένε μαρί ούτε τίποτα, ούτε σε άλλους το χρησιμοποιούμε έτσι. Έχει υγροποιηθεί Έχει υγροποιηθεί. Είσαι καταπληκτική, τα ξέρεις όλα από μόνη σου. Λοιπόν, καροτέλαιο, μαυρίζει. Δεν βάζουμε πολύ γιατί γίνομαστε πορτοκαλί. Προσοχή, προσοχή. Λίγο. Βάλε. Ναι. Έχει πορτοκαλί χρώμα. Τώρα το έχω βάλει. Ναι. Πολύ πορτοκαλί χρώμα. Δεν βάζουμε. Δεν το βάζουμε σκέτο εννοείς? Όχι. Βάφη. Ναι. Λοιπόν, καροτέλαιο και τώρα από πάνω. Ένα αμυγδαλέλαιο, ένα ηλιέλαιο. Τώρα περίμενε. Τώρα θα έρθει η μυρωδιά η καλή. Με καταλαβαίνει τώρα, με διαβάζει. Σου λέει το μυρίζει, αφού έχει τρέλα με τις σου έχω βάλει, στο δικό σου έχω βάλει και γιασεμί και βανίλια. Εδώ σου βάζω. Πεθαίνω. Γαρδένια γιασεμί, να ξέρεις, είναι τα αγαπημένα. Αλήθεια. Ναι, αγιόκλιμα, τέτοιες μυρωδιές μου αρέσουν. Και βάζουμε τέτοια αιθέρια έλαια γιατί δεν είναι φωτοαντιδραστικά. Τα αιθέρια έλαια, προσοχή, δεν πρέπει να τα χρησιμοποιούμε στον ήλιο. Μάλιστα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα εσάνς ή βανίλια ή μόνο το γιασεμί. Ναι. Έτσι. Δεν βάζουμε οτιδήποτε σπεριδοειδές και τέτοια. Απαγορεύεται, θα μας κάνει κοιλίδες. Τέλεια. Πάμε στην άλλη συνταγούλα. Πάμε στην άλλη συνταγούλα μας. Τι τώρα θα χρησιμοποιήσουμε? Αλόε βέρα. Την είδα. Ναι. Εμείς πίνουμε εδώ αλόε. Καλό είναι. Βέβαια. Και να βάζουμε και να πίνουμε. Πίνουμε και έχουμε τεράστιες διαφορές και στο δέρμα και σε όλα. Ναι. Λοιπόν, θα βάλουμε την αλοίτσα μας που θα πάρουμε έτοιμη, αλόε βέρα τζέλ. Έτσι. Ωραία. Και τι θα βάλουμε τώρα μέσα? Να δούμε την καρτούλα. Να δούμε την καρτούλα λοιπόν. Ξανά. Ξανά, δεν πειράζει. Αν μπορούμε, για βάλτε την καρτούλα μας. Ένα μέρος μέλι και 2 μέρη ζελέ αλόης. Και βέβαια το μελάκι μας.
Και ανακατεύουμε. Και εσύ ανακατεύεις. Εδώ εγώ έχω τη σπατουλίτσα μου. Α, είσαι τέλεια. Κάτσε να σου πάρω το μέλι από εδώ. Αυτή που είναι είσαι. πιο εύκολο. Σουπέρ. Η αλόη είναι φοβερή πάντως. Και ξέρουμε ότι η αλόη και το μέλι κάνουν τη σωστή δουλειά. Είναι καταπραγητικά και τα δύο. Είναι πολύ καλά για τα εγκάβματα. Μετά τον ήλιο. Βεβαίως. Είναι πολύ καλά για τα εγκάβματα. Πολύ καλά. Αλλά βέβαια εμείς έχουμε βάλει και το Smart Sun εδώ, έτσι. Και δεν θα έχουμε φτάσει να έχουμε εγκάβματα. Έτσι. Αλλά παρόλα αυτά το βάζουμε στο ψυγείο. Το Smart Sun πόση ώρα το φοράμε? Λοιπόν, το φοράμε το Smart Sun μας, το βραχιολάκι μας αυτό εδώ πέρα που το έδειξα και προηγουμένως. Το δείξαμε και προηγουμένως για όσους δεν μας είδανε και θέλουν και περισσότερες διευκρινήσεις. Ναι. Το φοράμε από την αρχή που πηγαίνουμε είτε για ηλιοθεραπεία. Στη θάλασσα. Μπορούμε να το βάλουμε και στα παιδιά μας? Βεβαίως. Ωραία. Και σε αυτούς που έχουν και ευαίσθητη επιδερμίδα, στα παιδιά ή στους πιο ανοιχτούς τύπους. Εμείς είμαστε και λίγο πιο μαυρισμένες. Δεν κινδυνεύουμε τόσο πολύ, αλλά η ακτινοβολία αλλά άμα μείνεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, πρέπει να το φορέσεις το Smart Sun. Δεν γίνεται να μην το βάλεις, γιατί σου λέει εδώ πέρα. Βάζω λοιπόν το Smart Sun μου, το κολλάω εδώ. Έτσι. Είναι μιας χρήσης. Μιας χρήσης. Και κάθε μέρα θέλετε ένα, αλλά η συσκευασία έχει μέσα 7 για μια εβδομάδα, σούπερ. Μετά μαθαίνεις κιόλας. Ξέρεις πότε στο περίπου. Λοιπόν, βάζεις και το αντιλιακό σου, βάζεις και το αντιλιακό πάνω στο Smart Sun. Γιατί είπαμε προσαρμόζεται στον τύπο κάθε δέρματος. Έτσι, μπράβο. Και σου δείχνει πόσο λοιπόν αλλάζει το χρωματάκι και γίνεται μπεζάκι πιο όταν γίνει πιο μπεζ, πρέπει να προσθέσουμε αντιλιακό. Σημαίνει ότι δεν είναι παρκές το αντιλιακό που έχουμε βάλει. Ακριβώς. Και βέβαια όταν γίνει ροζ πρέπει να φύγουμε από τον ήλιο. Σου λέει δεν γίνεται. Από τον ήλιο, ούτε κάτω από ομπρέλες, τίποτα φεύγεις. Ούτε τίποτα. Εντάξει. Άμα μείνεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, έχεις μια μεγάλη διάρκεια. Έτσι. Δεν είναι τώρα να καείς. Χορταίνεις. Ναι, πια. Φτάνει. Δεν το κάνουμε πια. Είναι για φάγωμα. Αύριο πάλι. Λοιπόν, αυτά και για το Smart Sun. Πολύ έξυπνη ιδέα. Δεν είναι ωραία? Προστατεύει ειδικά τα παιδάκια που παίζουν εκεί με κουβαδάκια. Ήμουν το Σαββατοκύριακο Θεσσαλονίκη, αυτό δεν ξεκολλάνε την παραλία, τίποτα. Πάνε, έρχονται, πάνε. Εγώ να δεις, παλιότερα, αλλά τώρα είναι διαφορετικός ο ήλιος. Τώρα έχουμε λέει και μια τρύπανα τεράστια από πάνω. Παλιά όταν εμείς κάναμε μπάνιο, γινόμασταν καλκατσαράκια. Ναι. Δεν μας λέει κανείς τίποτα. Τώρα πρέπει να φοράμε βραχιολάκι, τέλος. Λοιπόν, βάλτε το Smart Sun σας και φύγετε, εξορμήστε στην παραλία. Τι σας λέω Δευτέρα πρωί-πρωί, τι σας λέω. Πάμε σε ένα διάλειμμα. Όσοι δεν δουλεύετε,